Λοιπόν, καλησπέρα παιδες. Καλησπέρα, τι μου κάνετε, πως είστε? Σήμερα έχουμε να λύσουμε ένα puzzle με το καφέ. Αυτό που λένε το φλιτζάνι με τα medium και με τις ιστορίες. Θα λύσουμε σήμερα ένα puzzle. Ακούμε πολλές φορές ότι είναι δαιμονικό, το να λένε το φλιτζάνι είναι, χορεύουν τα δαιμόνια. Και η αλήθεια είναι πως όντως ισχύει αυτό και θα εξηγήσουμε τους λόγους που ισχύει αυτό το πράγμα. Πρώτα απ' όλα, να συστηθώ. Ονομάζομαι Λευτέρης, ασχολούμαι με την έρευνα του παραφυσικού 13 χρόνια τώρα, από το 2013. Οπότε 13 χρόνια εμπειρίας πάνω σε έρευνες παραφυσικού, πάνω στο να μελετάω όσο γίνεται πιο πολύ όλο αυτό το τι γίνεται και πώς και αν, και να προσπαθώ να λύσω τα puzzles που να μπορέσω να δώσω κάποιες εξηγήσεις όσο πιο καλά γίνονται. Τώρα αυτά που σας λέω και που θα πούμε σήμερα είναι ένα κομμάτι του puzzle, είναι μια θεωρία που έχω παρατηρήσει εγώ και δεν σημαίνει ότι 100% ότι ισχύει ακριβώς. Ωραία. Θέλω να σας πω ότι καταρχάς είμαι χριστιανός ορθόδοξος, οπότε με black magic τέτοια δεν ξέρω τελετές να κάνω, οπότε όποιος περιμένει να δει από μένα τελετές και τέτοιες βλακίες δεν παίζει, δεν πάω ποτέ σε μια έρευνα για να κάνω τελετές και να φέρω πνεύματα, να καλέσω, να κάνω, να φτιάχνω ή να προκαλέσω. Η δουλειά μου εμένα είναι ως εξής: πάω σε ένα χώρο ή όπου χρειαστεί και προσπαθώ με όμορφο τρόπο να βοηθήσω αν κάτι χρειάζεται εκεί πέρα βοήθεια. Π.χ. μπορεί να χρειαστεί να έχει πεθάνει, να μην προλάβει να πει κάποια λόγια σε αγαπημένα τους άτομα και να έχει γκλωβιστεί λόγω ότι δεν μπορούσε να πει αυτά τα λόγια. Η δουλειά μου εμένα είναι εκεί πέρα να μπορέσω να επικοινωνήσω με αυτό το πνεύμα, αν υπάρχει και θέλει όντως βοήθεια, να μου πει κάποιες πληροφορίες πώς μπορώ να βρω τους συγγενείς, κάποια στοιχεία, παιδί μου, να μου πει τι θέλει να τους μεταφέρω και σε ποιον, και ανάλογα εγώ μετά, άμα χρειαστεί, να πάω να το μεταφέρω. Εμένα με ενδιαφέρει πιο πολύ το να καταλάβουμε τι γίνεται πίσω από τα puzzle, γιατί όντως είναι όλα ένα puzzle που πρέπει να τα λύσεις για να καταλάβεις, και δεν θα βγάλεις άκρη 100%, γιατί κάποιες σφραγίδες είναι κρυφές, γιατί πρέπει να είναι κρυφές. Οπότε αυτό που πρέπει να έχουμε μέσα στο μυαλό μας, ότι πάμε μέχρι τα όρια, μέχρι εκεί που μας επιτρέπεται. Δεν μπορούμε να πάμε παραπάνω, γιατί δεν μας επιτρέπονται και γίνονται μετά τα πράγματα πολύ περίπλοκα. Κόντεψα, δεν θα σου πω ψέματα, κόντεψα στα πρώτα μου βήματα που δεν ήξερα τι έκανα, κόντεψα να περάσω τα όρια και πραγματικά τα αποτελέσματα ήταν δραματικά για μένα. Ήταν πολύ δραματικά. Ευτυχώς όμως ο Θεός δεν μ' άφησε, με βοήθησε. Θα την πούμε και αυτή την ιστορία, αν νομίζω την έχω πει ήδη. Οπότε ας δούμε λοιπόν το φλιτζάνι. Ακούμε από πολλούς ότι είναι δαιμονικό, ότι γίνεται μια τελετή, ότι τα δαιμόνια κάνουν, ράνουν, φτιάχνουν, χορεύουν εκεί και δεν πρέπει να είσαι την ώρα, ούτε καν μπροστά την ώρα που το λένε. Οπότε πάμε να δούμε γιατί αυτό το πράγμα είναι όντως δαιμονικό, τι γίνεται εκεί πέρα. Πάμε τίτλους και ερχόμαστε να τα εξηγήσουμε όλα. Φύγαμε.
φλιτζάνι. Έχουμε και λέμε ελληνικός καφές. Δεν είναι απαραίτητο το να πίνεις καφέ ότι όντως είναι δαιμονικό. Το να φτιάξεις ένα ελληνικό καφέ δεν σημαίνει. Είναι η πρόφαση αυτό που οδηγεί στο δαιμονισμό και στην κακιά τελετή. Είναι η πρόφαση και όχι το τέτοιο, το τι θα κάνεις, έτσι. Το να κάτσεις, να φτιάξεις ένα καφεδάκι, να το πάρεις με την παρέα σου ή μόνος σου έξω, να βγεις στον μπαλκόνι σου να πιεις, ρε παιδί μου, το πρωί που ξυπνάς λίγο έναν ελληνικό καφέ, είναι χαρά Θεού, ρε φίλε, δεν θα σου πει κανείς τίποτα. Αλλά το πράγμα σκοτεινιάζει όταν πηγαίνουμε προς τη μεριά της μαγείας, γιατί μιλάμε για μαγεία αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για κακιά μαγεία. Το να μπορούμε να εντοπίσουμε το μέλλον και το παρελθόν είναι λίγο σκοτεινή υπόθεση. Δηλαδή ό,τι έχει να κάνει με χρόνο είναι πάντα λίγο πιο σκοτεινά, γιατί ο άνθρωπος, αν ήταν να ξέρουμε, αν επιτρεπόταν να ξέρουμε τι θα μας γίνει αύριο, θα το ξέραμε. Θα το επέτρεπε η φύση μας η ίδια. Ο ίδιος ο Θεός θα μας το επέτρεπε να γνωρίζουμε και πότε θα πεθάνουμε και άμα μας κερατώνει, να τα ξέρουμε όλα γενικά. Θα το ξέραμε. Δεν είναι ότι για να μην μας το επιτρέπουν, κάτι παίζει. Κάτι δεν κολλάει. Οπότε η υπόθεση του φλιτζάνιου, όπως και η χαρτομαντία, όπως και τα ταρό, όπως όλα αυτά που προβλέπουν το μέλλον, είναι κάτι σκοτεινό. Ας ξεκινήσουμε με το πιο βασικό πράγμα απ' όλα, με τον ίδιο τον έξωποδο, τον διάβολο. Τι ήταν? Όλοι ξέρουμε τι ήταν. Ήταν ένας από τους ομορφότερους αγγέλους του Κυρίου. Εωσφόρος σημαίνει αυτός που βγάζει το φως. Αυτή είναι η ονομασία του Εωσφόρου που λέμε, γιατί ήταν ο πιο φωτεινός άγγελος, ήταν ο πιο όμορφος, με την πιο γαλήνια φωνή. Αλλά η κακία του ποια ήταν? Ήθελε να χτίσει το θρόνο του πάνω από το θρόνο του Θεού, και αυτό είναι που τον έφαγε. Άμα δεν υπήρχε δηλαδή αυτό, θα ήταν ένας από τους πιο ευλογημένους αγγέλους του Κυρίου. Άμα δεν το έκανε αυτό, σίγουρα θα ήταν ένας πολύ πανέμορφος άγγελος και όχι αυτό το κακό το πράγμα που είναι σήμερα. Και όλα αυτούς τους αιώνες, όλα τις δεκαετίες, αιώνες, πες τα όπως θες, όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε κάποια συμβολικά. Πρέπει να παρατηρήσουμε και να δούμε πώς λειτουργεί ο σατανισμός. Τι έχουμε στο σατανισμό? 1. Έχουμε τις φωτιές που δεν σβήνουν. Αναφορές για καζάνια. Ωραία. Κρατάμε αυτά τα δύο. Έχουμε τη λάσπη που σε βουλιάζει μέσα εκεί που βγαίνουν και τα σκουλίκια που δεν πεθαίνουν. Ωραία. 3. Ο ανάποδος σταυρός. Τι σημαίνει? Σημαίνει η πτώση του Εωσφόρου από τον ουρανό στη γη και από τη γη στην κόλαση. Σημαίνει το κάτω. Δηλαδή βλέπουμε τον κανονικό σταυρό που ο Χριστός μας που σταυρώθηκε πήγε απάνω, και βλέπουμε και τον ανάποδο σταυρό του Εωσφόρου που είναι η βουτιά από τον ουρανό στη γη και από τη γη στην κόλαση. Στο πιο κάτω είναι το παρακάτω. Τι έχουμε τώρα εδώ πέρα? Μετράμε. Παρατηρούμε πρώτο πράγμα. Είπαμε, το να φτιάχνεις καφέ, το να πιείς μόνος σου με την παρέα σου είναι ok, αλλά είναι η πρόθεση. Τι κάνουμε? Έχουμε φωτιά, μπρίκι. Έχουμε τη φωτιά, έχουμε και το καζάνι. Ο ελληνικός τι αφήνει στο πάτο όταν το πιείς? Αφήνει το κατακάσι.
Το κατακάστη συμβολίζει τη λάσπη της κόλασης. Ωραία, είναι η λάσπη που σε βουλιάζει. Τι άλλο έχουμε στο σατανισμό, τι παρατηρούμε? Κύκλο. Το φλιτζάνι του ελληνικού καφέ, όπως μπορούμε να το παρατηρήσουμε ακόμα και στη φωτογραφία που έχω, έχει έναν καταπληκτικό κύκλο. Καταπληκτικότατο. Τι κάνουμε τώρα? Έχουμε το φλιτζάνι μας, χαρτοπετσέτα, και γυρνάμε ανάποδα το φλιτζάνι. Το πιάνετε, ανάποδο σταυρός, η πτώση από τον ουρανό στο κάτω, στην κόλαση, από τον ουρανό στην κόλαση, αναποδογυρίζουμε το φλιτζάνι. Χαρτοπετσέτα, η χαρτοπετσέτα είναι το φάσμα, είναι η γη και ακριβώς κάτω από τη γη η κόλαση. Είναι εκεί που έφυγε ο δαίμονας. Ωραία. Το αναποδογυρίζουμε. Τι έχει κάνει το κατακάστη? Όπως το γυρίζουμε, φεύγει λάσπη και δημιουργεί σύμβολα. Σύμβολα στις τελετές σατανισμού θα ξέρουν όλοι ότι αυτές οι σατανικές τελετές γίνονται με κάποια σύμβολα. Οπότε έχουμε τη λάσπη της κόλασης που δημιουργεί τα σύμβολα. Που αυτά τα σύμβολα τι οδηγούν στο medium να πει το μέλλον. Καταρχάς, βλέπεις ότι για να κάνουμε ένα βουντού παίρνουν μια τρίχα, δηλαδή κάτι δικό του από το DNA. Όταν πίνεις όμως καφέ, το σάλιο σου πέφτει μες στον καφέ. Οπότε λόγω από αυτού έχουμε και το DNA μέσα σε όλη αυτή την τεχνική, το DNA σου. Οπότε ξέρουν ακριβώς τα δαιμόνια για ποιον άνθρωπο να πούνε το μέλλον του. Οπότε αρχίζουν με εντολή στο μέγα βλάκα έξω από εδώ να του λένε, ξέρεις, αυτός θέλει να του πει το μέλλον, αυτή που έχουμε εκεί απάνω στη γη και κάνει τα δικά της και τα κολβά. Οπότε σε λέει, πες το του. Και ξεκινάει το medium. Και εσύ και σου λέει. Και εσύ μένεις χαζός και λες wow, ενθουσιάζεσαι και δίνεις και τα λεφτά σου. Αλλά χωρίς να έχεις καταλάβει μέχρι στιγμής τι γινότανε. Οπότε βλέπουμε ότι έχουμε την τέλεια τελετή σε ένα απλό πράγμα που λες έλα μωρέ σιγά. Αυτό το έλα μωρέ σιγά είναι αυτό το πράγμα που μας έχει καταστρέψει όλους. Ωραία. Οπότε τα παίρνουμε ξανά πάλι από την αρχή. Έχουμε τον κύκλο, έχουμε τη φωτιά, έχουμε το καζάνι, έχουμε τη λάσπη, έχουμε την πτώση, έχουμε τα σύμβολα, έχουμε το DNA σου, τα έχουμε όλα για να γίνει μια καταπληκτική τελετή. Τώρα άμα το καν σου πει και το φλιτζάνι με κόκκινη πανσέλινο στην μέρα του Αυγούστου, τη νύχτα του Αυγούστου, εντάξει, εκεί έχεις κάνει τον τέλειο κύκλο περαστικά σου. Ας μην φτάνουμε μέχρι εκεί. Αυτό λοιπόν ήταν το puzzle με τον ελληνικό καφέ. Εσύ το έχεις παρατηρήσει? Το έχεις σκεφτεί ποτέ όλο αυτό? Το έχεις συνειδητοποιήσει ότι αυτό το έλα μου ντε δεν ήταν τόσο έλα μου ντε? Βλέπεις πόσο καλά κρυμμένα και πόσο αφελείς είμαστε εμείς οι ανθρώποι απέναντι σε όλα αυτά τα πράγματα, γιατί δεν σκεφτόμαστε, είμαστε πολύ αφελείς, δεν σκεφτόμαστε. Την άλλη φορά που θα σου πει κάποιος αφελείς να σου πει το φλιτζάνι, φρόντισε να θυμηθείς αυτό που σου είπα σήμερα.
μετά από εκεί εγώ προειδοποίησα και τα χέρια μου τα πλένω. Λοιπόν, μάθημα που λέγεται παροιμία, λείπτω τα χέρια, λείπτω τα χέρια μου, κάπως έτσι, αυτό. Τέλος πάντων, να είστε καλά, να προσέχετε πάρα πολύ. Μπορεί να σας φαίνονται αστεία, αλλά δεν είναι αστεία. Και μέχρι το επόμενο puzzle, να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να προσέχετε τον εαυτό σας, να προσέχετε για να έχετε. Να είστε καλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο που μπορεί να είναι έτσι κάτι απλό, μια έρευνα, κάτι ακόμα. Και έρχεται και μια νέα σειρά εδώ πέρα στο κανάλι το The Death, που αποκλειστικά θα είναι ό,τι καλύτερο, αλλά αυτό θα έρθει τον επόμενο χρόνο. Εκεί θα έχουμε να κάνουμε με ηλεκτρομαγνητισμό, με φυσικό, έρευνες ηλεκτρομαγνητισμού και ραδιοενέργειας. Εκεί θα γίνει μπάχαλο, θα φτιάξουμε εργαστήριο, θα έχουμε μικροσκόπια, θα ερευνήσουμε νερά, θα κάνουμε, θα ράνουμε, θα φτιάξουμε, θα πάρουμε μετρήσεις, θα γίνει τζέρτζελος, τζέρτζελομάνια, θα γίνει χαμός εκεί. Λοιπόν, να είστε καλά και εμείς μιλάμε. Φιλάκια.